Χρόνια πολλά και ευλογημένα, με υγεία, αγάπη, χαρά και γαλήνη. Τα Χριστούγεννα πέρασαν, μπροστά μας έχουμε και άλλες γιορτές, έτσι. Εγώ ήρθα με μια πολύ ωραία συνταγή, την ετοίμασα για τα Χριστούγεννα. Είναι τυροπιτάκια, γρήγορα, εύκολα. Θα ανοίξετε ένα φύλλο, θα βάλετε τη γέμιση και θα τα κόψετε όπως θα σας πω και θα τα βάλετε, θα τα ψήσετε αμέσως. Δεν χρειάζεται να περιμένετε να ανέβει η ζύμη. Τη συνταγή σας την έχω ξαναδώσει στο βίντεο με τα κυμαδοπιτάκια σε σχήμα του λίπας. Θα βάλω το link άμα θέλετε, μπείτε και δείτε πώς έκανα το σχήμα του λίπας σε εκείνο το βίντεο. Τώρα στο αλεύρι εγώ θα βάλω το baking powder, θα προσθέσω το αλάτι και εκεί μέσα θα τρίψω το βούτυρο. Εγώ επειδή ξεκαθαρίζω ότι κάνω διπλή δόση, γι' αυτό ίσως φαίνονται πολλά τα υλικά, θα σας δώσω όμως τη συνταγή που θα τη βρείτε κάτω στην περιγραφή, θα σας δώσω τη συνταγή για μία δόση. Εγώ τα έκανα για τα Χριστούγεννα και έβαλα στην κατάψυξη και για την Πρωτοχρονιά. Είναι πολύ νόστιμα, είναι πάρα πολύ ωραία, θυμίζουν λίγο κουρού, αλλά είναι, νομίζω, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ πιο νόστιμο. Λοιπόν, έτρεψα το βούτυρο στο αλεύρι, μετά πήρα έτσι με τα χέρια το βούτυρο και το αλεύρι μαζί και θρημάτισα όσο γίνεται περισσότερο το βούτυρο μέσα στο αλεύρι, να γίνει κάτι σαν άμμος, έτσι. Πρόσθεσα μετά το στραγγιστό γιαούρτι και τώρα τα ανακατεύω μαζί. Στην αρχή θα σας φανεί ότι δεν γίνεται ζύμη, ότι δεν κολλάει το αλεύρι, ας πούμε, με το βούτυρο, δεν γίνεται η ζύμη, αλλά μέσα σε χρόνο 0, έτσι ξαφνικά θα δείτε ότι σχηματίστηκε το ζυμάρι. Εγώ τώρα το έβαλα στο πάγκο και όπως βλέπετε ανακατεύω, παίρνω από όλες τις μεριές το αλεύρι και το φέρνω έτσι στη μέση και μέσα σε 2-3 λεπτά μπόρεσα. Έγινε η ζύμη. Μην το φοβηθείτε, μπορεί να νομίζετε ότι δεν κολλάει, αλλά απλά θέλει λίγο υπομονή, γιατί το βούτυρο είναι παγωμένο, έτσι, και θέλει λίγο ζεστασιά από τα χέρια σας να λιώσει για να απορροφήσει το αλεύρι. Δεν πρέπει να λιώσει και τελείως, γιατί μπορείτε να πείτε ας το βάλουμε κατευθείαν λιωμένο. Δεν είναι έτσι ακριβώς, γιατί όταν θα φάτε αυτή τη ζύμη θα δείτε ότι είναι μέσα σαν σε στρώσεις. Δηλαδή το βούτυρο και πρέπει να λιώσει λίγο για να βοηθήσει να γίνει ζύμη, αλλά και πρέπει να παραμείνει παγωμένο για να γίνει η ζύμη σαν σε στρώσεις. Έτσι. Είναι μια καταπληκτική ζύμη, πάρα πολύ ωραία, πολύ εύκολη. Εάν σε περίπτωση το αλεύρι σας είναι πολύ στεγνό και με τίποτα δεν μπορείτε, δηλαδή μετά από ένα, ας πούμε, 5 λεπτό δεν μαζεύεται καθόλου η ζύμη, ρίξτε 1 ή 2 κουταλιές της σούπας παγωμένο νερό. Λέω τώρα σε περίπτωση που, έτσι. Λοιπόν, το έβαλα εγώ τώρα σε ένα νάιλον σακουλάκι, μέχρι που ετοίμασα τη γέμιση. Έτριψα λίγο κασέρι και έτριψα λίγο φέτα. Τώρα, όπως είπα, είναι 2 οι δόσεις που έχω στη ζύμη. Εσείς θα υποτίθετε ότι κάνατε ένα κομμάτι ζύμης. Αυτό το ένα κομμάτι ζύμης θα το ανοίξετε στο πάγκο. Θα το ανοίξετε σε παραλληλόγραμμο, ας πούμε περίπου να είναι 50 εκατοστά το μήκος, κάπως έτσι. Τώρα θα το δείτε και μόνοι σας πώς εγώ θα το ανοίξω. Θα το ανοίξετε και να είναι το πάχος του, ας πούμε, μισό εκατοστό. Λιγότερο από μισό εκατοστό, έτσι. Μια παραλληλόγραμμη ζύμη θα ανοίξετε. Άνοιξα τη ζύμη, όπως βλέπετε νομίζω είναι λίγο παραπάνω από 50 εκατοστά το μήκος, αλλά μην σας τρομάζει που από πάνω δεν είναι τελείως ίσιο, γιατί η ζύμη, επειδή δεν έχει ξεκουραστεί πάρα πολύ, γι' αυτό ίσως
και σε εσάς θα συμβεί το ίδιο πράγμα. Δεν είναι κάτι κακό και ούτε και που θα φανεί. Θα δείτε τώρα πώς θα το τυλίξω και ούτε που θα φανεί. Άπλωσα τη φέτα, την έκανα λίγο χοντροκομμένη, λίγο. Γιατί έτσι λίγο θα πρέπει ας πούμε να το αισθανόμαστε. Και έτριψα και λίγο κασέρι. Κοιτάξτε, τώρα στο θέμα κασέρι, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε κίτρινο τυρί σας αρέσει, έτσι. Αλλά θα πρέπει να μην είναι από αυτά τα τυριά που λιώνουν εύκολα, δηλαδή κούντα, ένταμ κτλ. Αυτά λιώνουν εύκολα. Να πάρετε κάποιο κίτρινο τυρί που να είναι λίγο πιο σφιχτό, για να μην λιώσει και σας βγει από τα πλαϊνά. Καταλάβατε, να παραμείνει μέσα το κασέρι. Κασέρι θέλετε να βάλετε γραβιέρα, είναι λίγο πιο σφιχτό, δεν θα απλωθεί τόσο πολύ. Αλλά άμα θέλετε δεν βάζετε και τίποτα, βάζετε μόνο τη φέτα, έτσι, ή βάζετε οποιαδήποτε γέμιση σας αρέσει. Εγώ είδατε τι έκανα, άπλωσα σε όλο το φύλλο, αλλά από την πάνω μεριά και από την κάτω άφησα κενό. Άφησα κενό γιατί τη ζύμη εκεί θα τη διπλώσω προς τα μέσα και από την κάτω μεριά και από την πάνω και το ξανατύλιξα άλλη μια φορά, το γύρισα και το έκοψα στη μέση. Όπως βλέπετε πήρα μετά αυτό το μαχαιράκι, το οποίο είναι με σχέδια, έτσι κάνει αυτά τα σχέδια στις άκρες. Αν δεν έχετε και με απλό μαχαίρι μπορείτε να τα κόψετε, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Τα κόβω ας πούμε τριγωνικά. Βάζω, είδατε, γύρισα από μια μεριά προς τα δεξιά να κοιτάει το μαχαίρι αυτό, έτσι με το σχέδιο, ή και μετά από τα δεξιά, και έτσι γίνεται κάτι σαν ας πούμε τριγωνάκια. Τα άπλωσα στο ταψί, τα άλυψα με αυγό, ένα αυγό, κανονικά ολόκληρο το αυγό το χτύπησα, έβαλα από πάνω το σουσάμι και στο φούρνο σε 180 βαθμούς 35 με 40 λεπτά. Αυτό, όπως λέω και πάντα, θα το δείτε ανάλογα και με το φούρνο σας. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα, είναι πολύ νόστιμα, το βασικότερο αυτό είναι, να είναι πολύ νόστιμα. Στην αρχή είναι έτσι μαλακά, μετά τραγανίζουν. Είναι το θέμα, είναι το βούτυρο που βάλαμε μέσα. Με το που τα βγάλετε θα τα δείτε μαλακά, μετά θα τραγανίσουν και θα είναι πεντανόστιμα. Αυτή είναι η συνταγή, είναι πανεύκολη, τη φτιάξαμε μέσα σε μία ώρα μαζί με το ψήσιμο, κάπου τόσο. Μισή ώρα πες να το ετοιμάσω, να ετοιμάσω, να ανοίξω το φύλλο κτλ. Και μισή ώρα κάτι ψηλά να το ψήσω. Μέσα σε μια ώρα, παιδιά, έχετε πολύ νόστιμα τυροπιτάκια, θα σας ενθουσιάσουν, είναι πεντανόστιμα. Φροντίστε να μην αλλάξετε κάτι στη συνταγή της ζύμης, στη γέμιση βάλτε ό,τι θέλετε. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε τώρα του χρόνου. Καλή πρωτοχρονιά να έχουμε, γεια!